Φωτεινή, δεν σκέφτεσαι, απλά απαντάς. Πες μου την πιο απολύτως σου στιγμή εδώ. Τώρα. Πες μου την πιο απολύτως σου στιγμή σε βάρδιά σου τώρα. Να ρωτάω τον πελάτη τι θα πάρετε και να μου λέει θέλω να παραγγείλω στο Δημήτρη. Μα εδώ δεν δουλεύει κανένας Δημήτρης. Συνεννόηση 10 στα 10. Φωτεινή, πες μου την πιο απολύτως στιγμή σου με τον Γιώργο. Όταν λέει ότι θα πεταχτεί κάπου για 2 λεπτά και κάνει τουλάχιστον 10 λεπτά. Είμαι αστάτος πολύ κι όπου θέλω θα πηγαίνω. Εγώ, συκοφαντίες. Επόμενη ερώτηση. Ποια στιγμή είπες μέσα σου θέλω να φύγω τώρα. Σάββατο βράδυ έχει τελειώσει η cheddar sauce. Απλά ήθελα να εξαφανιστώ. Φωτεινή, τελευταία και πιο σημαντική ερώτηση. Τι είναι πιο δύσκολο, η δουλειά ή να αντέχεις τον Γιώργο. Το να αντέχεις τον Γιώργο εννοείται. Σε ακούω, ξέρεις, Τελικά μερικές φορές τα μπέργκερ είναι πιο εύκολα από τους ανθρώπους. Αντινουλά, θα βγούμε 2 λεπτά κάπου. Άντε βρε!